Εγώ από την άλλη μεριά της κάτω τράβω τα κανονία, πέσαμε και δυο κάτω στο πάτωμα, αλλά κατέβηκα. Μέσα κουλούνι, ποιο? Ψυχός κουλούνι. Άντε, κάτσε μόνο, κάνε ό,τι θες, πες μόνο θες. Έχω νευριάσει για κάποιο λόγο συγκεκριμένο, ξέρω. Kako može da mi razmišljamo? I kako može?
Το περιστέρι τελικά είναι παντού. Σε είδα και τελικά. Σε είδα σε κάποια φάση. Meni bilo što sam izgleda. Ωραία, παραλίγο μάλλον που το ξαναλάω, ευχαριστούμε πολύ. Ναι, στείλτε μια, ναι, άμα είναι εύκολο το πώς είναι το jet ski, να πας κάπου, πάει πολύ γρήγορα, και 290 ρε, 300. Papà, voglio una cola in piso. Ja, jag får ju mina badbyxor. Det känns jävligt trevligt att ha en sån här sydvästergrupp. Jag är berätta för Jonathan. Det är du och han och den halvan. Fast det är min.